Σήμερα απαντάμε στις πιο συχνές ερωτήσεις που μας κάνετε για το Τζομπερός. Τι είναι το Τζομπερός? Το Τζομπερός είναι μια πλατφόρμα έβρεσης εργασίας διαφορετική από ό,τι άλλο υπάρχει εκεί έξω. Προσπαθούμε να καταλάβουμε τους χρήστες μας και να σε ταιριάξουμε με τις πιο κατάλληλες δουλειές. Μας έχουν χαρακτηρίσει σαν Tinder για δουλειές, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι. Γιατί εμείς δεν κρύβουμε τίποτα, σου δίνουμε όλες τις δουλειές και με ποσοστό το πόσο της 100 ταιριάζεις. Πόσο κοστίζει το Τζομπερός? Το Τζομπερός είναι τελείως δωρεάν για όποιον αναζητεί εργασία. Αν είσαι εργοδότης, η ανάρτηση θέσης εργασίας είναι επίσης δωρεάν. Πληρώνεις μόνο για την επικοινωνία όταν βρεις κάποιο κατάλληλο άτομο. Πώς ξεκίνησε το Τζομπερός? Το Τζομπερός ξεκίνησε από δύο παιδικούς φίλους, τον Αλέξη και τον Νίκο, οι οποίοι άκουγαν συνέχεια από φίλους και γνωστούς πόσο δύσκολο είναι να βρουν προσωπικό για επιχειρήσεις και έχοντας ζήσει σε πρώτο χέρι πόσο δύσκολη είναι η εμπειρία με τα λεγόμενα job boards. Και θέλησαμε να κάνουμε διαφορά. Που διαφέρει το Τζομπερός από άλλες πλατφόρμες έβρεσης εργασίας? Το Τζομπερός είναι ίσως η μόνη πλατφόρμα έβρεσης εργασίας που διασυνδέει ταυτόχρονα και τις δύο μεριές με ποσοστά. Οι ενδιαφερόμενοι εργασία δεν χρειάζεται να παίξουν με φίλτρα. Μπορούν απλά να μπουν και να δουν τις πιο ταιριστές δουλειές για εκείνους. Από την άλλη, για πρώτη φορά, οι εργοδότες μπορούν να δουν μια λίστα με προφίλ υποψηφίων που τους ταιριάζουν και να τους προσεγγίσουν εκείνοι πρώτοι. Θέλουμε να συνεχίσουμε να αναπτύσσουμε τον Τζομπερός στον πιο εύκολο τρόπο έβρεσης εργασίας. Γι' αυτό, πείτε μας κι εσείς τι σας αρέσει στο Τζομπερός, τι δεν σας αρέσει και τι θα θέλετε να δείτε. Και μείνετε συντονισμένοι γιατί βγάζουμε καινούργια features καθημερινά.